Δεν ξεχνώ. Η φράση σύμβολο για την εισβολή της Κύπρου και για όσους την προκάλεσαν. 1974. Κεφάλαιο 45. Η δικτατορία και η Κύπρος. Η Κύπρος είναι ένα νησί με βαθιά ελληνική ιστορία. Άνοικε στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία και ακολούθησε την μοίρα της. Λίγο πριν την τέταρτη σταυροφορία είχε πέσει στα χέρια των σταυροφόρων. Έπειτα την κατέλαβαν οι Βενετοί και το 1571 κατακτήθηκε από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το 1878 πέρασε στα χέρια της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Η Βρετανική Αυτοκρατορία, όμως, χρεοκόπησε εξαιτίας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και σταδιακά άρχισε να χάνει τον έλεγχο και να αποσύρεται από τις αποικίες της. Η διάλυση της Βρετανικής Αυτοκρατορίας χάρισε ανεξαρτησία στα υποτελή κράτη και στις περισσότερες περιπτώσεις ήταν ειρηνική. Όμως η Κύπρος δεν θα άνοικε σε αυτές τις περιπτώσεις. Λόγω της θέσης της, οι Βρετανοί επιθυμούσαν να την διατηρήσουν πάση θυσία. Κάποιοι Κύπροι, βλέποντας ότι ο μόνος δρόμος για την ανεξαρτησία είναι με τα όπλα, σχημάτισαν την Εθνική Οργάνωση Κυπρίων Αγωνιστών, την ΕΟΚΑ, με αρχηγό τον απόστρατο Έλληνα αξιωματικό Γεώργιο Γρίβα. Ο ένοπλος αγώνας του ΕΟΚΑ στόχευε να εξαναγκάσει τους Βρετανούς να φύγουν από την Κύπρο και να ενωθεί το νησί με την Ελλάδα. Η Κύπρος είχε 80% ελληνικό πληθυσμό, οπότε το αίτημα αυτό ήταν δίκαιο. Στον αντίποδα, το υπόλοιπο 18% ήταν Τούρκοι, οι οποίοι δεν επιθυμούσαν την ένωση με την Ελλάδα, αλλά με την Τουρκία. Όταν οι Βρετανοί έφυγαν από το νησί το 1960, η ένωση που επιθυμούσαν οι Ελληνοκύπροι ήρθε ένα βήμα εκείτερα στην πραγματικότητα. Η Κύπρος μετατράπηκε σε ανεξάρτητο κράτος, με αντάλλαγμα την παραμονή 2 βρετανικών βάσεων. Πρωθυπουργός ανέλαβε ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Η ένταση για το μέλλον της Κύπρου σιγόβραζε. Οι Τουρκοκύπροι επιθυμούσαν να έχουν όλο και μεγαλύτερα προνόμια, παρόλο που ήταν μια μειοψηφία του 18%. Κάθε προσπάθεια διοίκησης εμποδιζόταν από το δικαίωμά τους να έχουν βέτο. Ο Μακάριος προσπάθησε να βελτιώσει την κατάσταση, αλλά το 1963 ξέσπασαν ένοπλες συγκρούσεις ανάμεσα στις δύο κοινότητες. Ύστερα από αιώνες συμβίωσης, Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι παραδόθηκαν στη βία. Έγιναν εγκλήματα και από τις δύο πλευρές. Βρετανικά τεθωρακισμένα και στρατιώτες του ΟΗΕ προσπάθησαν να βάλουν τέλος στις συγκρούσεις, αλλά απέτυχαν. Η Τουρκία απείλησε με εισβολή και μόνο η παρέμβαση των Ηνωμένων Πολιτειών και της Σοβιετικής Ένωσης απέτρεψε τον πόλεμο. Έτσι είχε η κατάσταση στο νησί όταν στην Ελλάδα ξημέρωνε 21η Απριλίου του 1967. Οι Έλληνες κινούνταν στο ρυθμό των εκλογών που είχαν προκηρυχθεί για τον Μάιο. Όμως οι εκλογές αυτές δεν θα συνέβαιναν ποτέ. Μια ομάδα αξιωματικών του στρατού, υπό την ηγεσία του ταξιάρχου Στυλιανού Πατακού και των συνταγματαρχών Γεωργίου Παπαδόπουλου και Νικόλαου Μακαρέζου, κατέλαβε την εξουσία με πραξικόπημα. Σε όλη την Αθήνα κυκλοφορούσαν τεθωρακισμένα και στρατιώτες. Η Ελλάδα είχε γνωρίσει πολλά πραξικοπήματα, αλλά κανένα σαν κι αυτό. Προφασιζόμενοι κομμουνιστικό κίνδυνο και με την ανοχή του βασιλιά και των Ηνωμένων Πολιτειών, οι οποίοι δεν επιθυμούσαν την νίκη των προοδευτικών δυνάμεων, ανέστηλαν το Σύνταγμα και επέβαλαν δικτατορία, την Χούντα των Συνταγματαρχών. Οι περισσότεροι Έλληνες πολιτικοί είτε διέφυγαν στο εξωτερικό είτε φυλακίστηκαν. Η αυταρχικότητα του καθεστώτος αυτού ήταν πρωτόγνωρη. Έλληνες αριστεροί στάλθηκαν μαζικά σε φυλακές νησιά. Εκφοβισμοί, ξυλοδαρμοί και βασανιστήρια ήταν καθημερινότητα. Πολιτικοί αντίπαλοι δολοφονούνταν. Η Χούντα είχε απλώσει έναν αέρα τρόμου σε όλη τη χώρα και τα τραύματα του εμφυλίου εμφανίστηκαν ξανά.
Το 1967 η Χούντα άρχισε να επεμβαίνει και στην πολιτική ζωή της Κύπρου, επιθυμώντας να απαλλαχθεί από την παρουσία του Μακαρίου. Η Τουρκία αντέδρασε και ζήτησε την απόσυρση της ελληνικής μεραρχίας στην Κύπρο. Νέες εντάσεις ξέσπασαν στο νησί, το οποίο πλέον ήταν ανυπεράσπιστο. Οι περισσότεροι Έλληνες ήταν βαθιά δυσαρεστημένοι με τη δικτατορία, ωστόσο λίγα έγιναν για την επαναφορά της δημοκρατίας. Ο βασιλιάς οργάνωσε πραξικόπημα, απέτυχε και εγκατέλειψε την χώρα. Πολλοί πολιτικοί στο εξωτερικό, όπως ο Κωνσταντίνος Καραμαλής και ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο Γεώργιος είχε πεθάνει το 1968, ασκούσαν κριτική με τις δηλώσεις τους. Η Χούντα θα έμενε για πολύ καιρό ακόμη. Το 1973, οι διαφορές ανάμεσα στους φοιτητές και στο καθεστώς όθησαν τους πρώτους σε σύγκρουση με τη Χούντα. Το Νοέμβριο, εκατοντάδες φοιτητές ετοιμαζόντουσαν για πορεία διαμαρτυρίας, η οποία απαγορεύτηκε από τις αρχές. Ως αντίδραση, οι φοιτητές αποφάσισαν την κατάληψη του Πολυτεχνείου. Στις 16 Νοεμβρίου, πλήθος είχε μαζευτεί προς υποστήριξη των φοιτητών στο Πολυτεχνείο. Η Χούντα ένιωσε ότι κινδύνευε και αποφάσισε να καταλύσει την εξέγερση με τη βία. Το βράδυ της 17ης, ένα τεθωρακισμένο έριξε την πόρτα και ο στρατός και η αστυνομία κατέστηλαν βία την εξέγερση. Τουλάχιστον 24 φοιτητές σκοτώθηκαν και χιλιάδες τραυματίστηκαν. Η αδυναμία του καθεστώτος να επιβάλλει τάξη αποτέλεσε την αφορμή για ένα νέο εσωτερικό πραξικόπημα, αυτό του ταξιάρχου Ιωαννίδη. Η δικτατορία έγινε ακόμα πιο αυστηρή και η καταπίεση ακόμα σκληρότερη. Θέλοντας να κερδίσει τον λαό, προσφέροντας μια μεγάλη πολιτική νίκη και να νομιμοποιήσει την εξουσία της, η νέα Χούντα προέβη σε αλλαγή πολιτική στην Κύπρο. Αποφάσισε να καθαρίσει με πραξικόπημα τον Μακάριο και να πραγματοποιήσει την ένωση με την Ελλάδα. Η Τουρκία δεν θα έμενε αμέτωχη. Αξιοποιώντας ως πρόσχημα την προστασία της τουρκικής μειονότητας, εισέβαλε στην Κύπρο. Η εθνική φρουρά της Κύπρου αντιστάθηκε στην τουρκική εισβολή, αλλά δεν μπόρεσε να τη συγκρατήσει. Οι Τούρκοι κατέλαβαν το 37% της Βόρειας Κύπρου. Ανήμπορη να αντιδράσει στις εξελίξεις, η δικτατορία κατέρρευσε μέσα σε λίγες ώρες. Από το Παρίσι, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής κλήθηκε να αναλάβει την κυβέρνηση της χώρας. Η δημοκρατία αποκαταστάθηκε και σχηματίστηκε κυβέρνηση εθνικής ενότητας. Στα εδάφια εκείνα, οι Τούρκοι ίδρυσαν ένα κράτος, το οποίο κανένας δεν αναγνωρίζει. Έφεραν έπικους από την Τουρκία και έδιωξαν τους Ελληνοκύπριους από τα κατεχόμενα. Ακόμα και σήμερα κατέχουν παράνομα τα εδάφια αυτά, παρά την καταδίκη από τον ΟΗΕ και τους διεθνείς οργανισμούς. Το νότιο ελληνικό κομμάτι της Κύπρου ελέγχεται από τη Δημοκρατία της Κύπρου, η οποία δεν έχει πάψει να διεκδικεί το βόρειο της τμήμα. Όσο για την Ελλάδα, η πτώση της δικτατορίας θα άνοιγε ένα νέο κεφάλαιο στην ιστορία του ελληνισμού. Το ονομάζουμε μεταπολίτευση. Για τα επόμενα 25 χρόνια η χώρα θα κατέβαλε τεράστιες προσπάθειες για να πραγματοποιήσει τον νέο της στόχο, την ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση.